Γεια σας φίλοι μου, Nord BBQ Stories σήμερα, Σαββάτο 7 Οκτωβρίου. Σήμερα θα ψήσουμε ψάρι, έχουμε πάρει παλαμίδα. Είναι η εποχή τους. 1,5 κιλό ήτανε, την έχουμε βάλει στο νερό να φύγει το αίμα. Τώρα πρέπει να τα μπονάρουμε με χαρτί κουζίνας όλες τις ροδέλες για να φύγει το πολύ νεράκι. Έχει ασπρίσει το κρέας της από το αίμα. Είναι η εποχή της, πολύ όμορφη. Συνεχίζουμε. Και τώρα ρίχνουμε χοντρό αλάτι πάνω στις ροδέλες. Δεν το λυπόμαστε. Και ρίχνουμε και ελαιόλαδο. Έξτρα παρθένο πάντα. Ωραία, συνεχίζουμε αυτή τη διαδικασία με τα υπόλοιπα κομμάτια και τα ξαναλέμε. Είμαστε έτοιμοι, περιμένουμε τη φωτιά να γίνει και θα πάμε προς τη βισταριά μας. Ετοιμάζει τη φωτιά μας, άλλα 5 λεπτάκια ακόμα πιστεύω και συνεχίζουμε. Ήρθε η ώρα να βάλουμε πάνω τη σκάρα αφού έγιναν τα κάρβουνά μας. Θα την αφήσουμε να κάψει και θα τη λαδώσουμε. Ώρα να βάλουμε το ψάρι στη φωτιά. Θα τα αφήσουμε τώρα να ψηθεί από μια μεριά και θα γυρίσουμε αργότερα.